Hello guys, Πάνος HD εδώ πέρα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Ένα gaming κανάλι, στο οποίο αποφάσισα να ξεκινήσω games, διάφορα όπως Story, Red Dead Redemption. Είναι το πρώτο game που θα κάνω σε αυτή τη σειρά. Θα προσπαθήσουμε λίγο να εξερευνήσουμε το game, να παίξουμε λίγο fight, πιστολίδι, κυνήγι, απ' όλα, χαμός. Ελπίζω να σας αρέσει και πάμε στο gameplay γρήγορα. Καταρχάς να πω σε όλους που βλέπετε αυτό το βίντεο ότι έχω υπάρξει YouTuber ξανά στη ζωή μου, σε μικρότερη ηλικία. Είμαι 23,5 χρονών και όταν ξεκίνησα το YouTube πρώτη φορά ήμουνα 15 χρονών. Ήταν μια πολύ όμορφη εμπειρία. Παλιά χρόνια έτσι, με λάπτοπ ξεκίνησα, έπαιζα Minecraft, League of Legends και ήταν ιδέα του ξάδερφού μου να ξεκινήσουμε ένα κανάλι μαζί. Από εκεί και μετά ξεκίνησαν τα σχολεία, τα λύκεια, τα φροντιστήρια και δεν υπήρχε χρόνος για YouTube. Καθώς τώρα αποφάσισα έτσι σε μια περίοδο που δεν έχω και τόσο πολύ διάβασμα, καθώς είμαι φοιτητής, να κάνω κάποιο gameplay, να ασχοληθώ ξανά με το YouTube. Μου αρέσει να κάνω upload γενικά content και ελπίζω να σας αρέσει. Ας μην πολυλογώ και ας απολαύσουμε τώρα το gameplay κανονικά. Αυτό ήταν ένα introduction σχετικά με τον εαυτό μου, οπότε αρκετά σας έπρεξα και πάμε να παίξουμε. Θα βάλω στο description τον εξοπλισμό που χρησιμοποιώ, PC, μικρόφωνο, headphones, κάμερα, οθόνη, όλα κάτω στο description στο βίντεο και πάμε στο gameplay, μάγκες. Λοιπόν, η σημαντική πλοκή του game, η βασική πλοκή του game είναι ο Άρθουρ, που είμαστε εμείς, ο Αρτούρος και η παρέα του, 1, 2, 3, 4, 5 άτομα, με αρχηγό τον Dutch. Ο Dutch είναι αυτός μπροστά μου με το καπέλο, για να αλλάξουμε POV, αυτός εδώ πέρα είναι, ο οποίος, δεν θέλω να κάνω spoil, ανήκει στην παρέα μας και μας βοηθάει στο να είμαστε εγκληματίες. Τέλος πάντων, Rockstar. Ένα πολύ όμορφο game, ένα από τα αγαπημένα μου game. Το καλύτερο open world game για μένα μετά το Witcher 3. Πάρα πολύ καλή θέση, το βάζω. Το έχω δοκιμάσει στο game, το έχω παίξει και πριν. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Για πάμε λίγο. Λοιπόν, τώρα από ό,τι κατάλαβα, μιλάνε για χρήματα. Classic περίπτωση game. Αχα. Βλέπω μια γέφυρα, λέω. Βλέπω τις ράγες του τρένου και αμέσως στο μυαλό μου πάει σε ληστεία. Θα κάνουμε τη ληστεία τρένου. Καθώς δεν έκανα record στο προηγούμενο επεισόδιο. Το άλογο μου ρίχνει κουραδάκια. Καθώς δεν έκανα record στο προηγούμενο επεισόδιο, μαζέψαμε κάποιους δυναμίτες. Έτσι. Τα άλογα μας χέζουν ένα-ένα. Ωραία. Πρέπει να κατέβω από το άλογο από ό,τι κατάλαβα ή να βάλω κιάλια. Νομίζω πρέπει να βάλω τα κιάλια μου. Αν και τα κιάλια δεν είναι εδώ, πρέπει να είναι... Ναι. Άρα πρέπει να βάλω τα κιάλια για να δω λίγο πιο μακριά. Οκ, κατάλαβα. Το θέμα είναι πώς βάζουμε τα items κιάλια. Οκ. Το θυμάμαι. Ας κάνουμε και zoom. Πού μας βάζει όμως να κοιτάμε? Άλογο βλέπω. Τι μου είπε να κάνω, γιατί μιλούσα και δεν κατάλαβα. Μάλιστα. Α, να πάω να βάλω το δυναμίτη, τι ήθελε. Καλά. Γιατί πάμε τα πόδια, τέλος πάντων. No way.
Α, ναι, να βάλω το δυναμίτι ήθελε. Εγώ πρέπει να... Όπα. Δικός μας είναι αυτός. Και λέω τι γίνεται. Θα σε βοηθήσω, φιλέ. Βρε τεχνολογία. Okay, sure. Now just unspool the wire and then attach it Pick to up. the said detonator. Θα γίνει μαλακιά. Connect the wire to the detonator. Ας συνδέσουμε το καλώδιο στον εκρηκτή. Εκρηκτής, ωραία λέξη. Σιγά σιγά, παλές κινήσεις, μην γίνει μαλακία. Και έχουμε θέματα. Let's go. Και εδώ είμαστε. Το θέμα είναι τώρα πώς το συνδέουμε. Κόβουμε το καλώδιο. Okay, this is good. Τόσο εύκολα το συνδέεις. All right. That should do. Και επιστήμονας ο Άρθουρ, έτσι. Και πυρηνικός φυσικός. Απ' όλα. Για πάμε πίσω τώρα. Καθώς θα περιμένουμε το τρένο να περάσει για να το κάνουμε κομμάτια. Pretty easy. Κουράζεσαι πολύ εύκολα, κόψει το κάμπλεσμα, φίλε. Μπαρμπαρθούρε. We'll soon find out. We'll soon find out. You know what that means, right? I think so. Okay, cover your faces. Train should be here any minute now. Let's go, guys. Θέλεις να βάλεις το κιάλια μου, Tap shop the weapon. Τι θέλεις να πάρω? Α, να πάρω τη μάσκα. Οκ. Το ήξερα. Θα το δούμε το άνιμε. Gentlemen, it's time. Good luck, all of you. You all know what to do. Η δύναμη της είναι έτοιμη. Για να δούμε, το σύνδεσε καλά. Πάρε καλά, Αρθούρε, ωραίος. You have got to be kidding me. Where did you find that moron? You said it was fine. Come on. Τι είσαι μαλάκας, έβαλες ένα κορδόνι μέσα στον εκρηκτήρα. Το boost δεν ξέρει να συμβεί. Jump on the train. Πώς το πήδηξε το τρένο σου, Σούπερμαν είμαι. Α, το είχε καλά έτσι. Ουπ. Έπεσε ο ηλίθιος, Μπράβο. Ωραίος, ρε. Μια δουλειά έχεις, ρε, μπρο. Ξεκινάμε τα πιστολέιρος. Rob Lenny. Come here, ma'am. Ελένη, έλα, ρε. Α, εδώ πρέπει να κάνω τέτοιο, ρε. Πού είναι ο Χαβιέρ, ρε? Πάμε κάτω να σε κατέψουμε. Πάμε να ληστέψουμε. Πάμε να ληστέψουμε, τσατάκι μου. Ωραίο, ωραίο. Δεν το λουτάρω τώρα, δεν έχουμε δουλειές. Άσε να βαρέσουμε κι εμείς καμιά σφαίρα, άιντε. Μπομπο, 2 στα 2, ρε, τι ωραία, σοτάρα, Κάτσε να βάλουμε το τέτοιο. Εδώ. Πάμε όλοι ευθείες πατρίδες, ρε, δεν φοβόμαστε. Τι είσαι με! Εύκολο. Climb over. Να ανεβαίνουμε. Ωπ, σύμπτωση. Καλησπέρα, κύριε. Τον τίναξα, ρε. 2 στο κεφάλι. Should be good. Του το ανετίναξα το κεφάλι, Ωραίος. Drive the train. Το boost με το φιάρι με περίμενε, ρε, ο αρχίδας. Το σπαμάρω. Σακάτε πιέτον! Μπουνίδια, ρε φίλε, του κοκκίνησε τη μάπα. Ας το λουτάρουμε κιόλας. Πάνε στην μπροστινή μηχανή του αμαξιού, λέει.
That's how you stop the train. Shit, more guards coming out of that train. Ο Driscolls. Πνεύμονας. Και τώρα πιστολίδι. Το βάλω first person να είναι πιο realistic. Πού είμαι ρε? Α. Θα πετύχω τίποτα έτσι όμως ρε? Θα πετύχω τίποτα? Έχω πολύ γρήγορο sensitivity. Α? Έλα πάμε. Οπ. Αυτό ήταν shot ρε. Τι λες ρε, πού πάνε οι σφαίρες μου? Πού πάνε οι σφαίρες μου ρε μπρο? Βγάλω το κεφάλι. Βγάλω το κεφάλι φίλε μου. Ω, χεντίδι. Μπα, καλύτερα έτσι. Μα και στο GTA 5 έτσι παίζουν όλοι. Πολύ καλά shots. Τους έχουμε γαζώσει. Στο λαιμό το παιδί, θα του κόψει την αρτηρία. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε. Insane shots. Α. Δική μας είναι αυτή ρε. Α, ωραία, τέλειωσε. Τους ακατέψαμε. Αφού καταφέραμε και σταματήσαμε το τρένο, νομίζω είμαστε σε πολύ καλό σημείο. We Gucci, brother, we Gucci. We got some fellas holed up in this last car. Ah, shit. What are you boys planning on doing in there? Listen to me. We don't want to kill any of you. Any more of you. I give you my word, but trust me, we will. I work for Leviticus. Σε κάθε cinematic θα βάζω mute για να μην ακούγεται άμα ακούγεται τίποτα. Okay. You asked for it. We ain't opening this door. 4, Wait, what? 3, 2, 1. Seems our friends have gone deaf. Wake them up a little. Πρέπει να τους ξυπνήσουμε. Ανοίξτε. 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 Αυτό μου θυμίζει μια ταινία που είδα τις προάλλες. Που ήταν κάτι μετανάστες από το Μεξικό. Δεν ξέρω πώς λεγόταν, δεν θυμάμαι. Take a dynamite. Θα ανοίξετε μάλλον νομίζω τώρα. Μάγκες, νομίζω τώρα θα ανοίξετε ρε. Light the fuse. Τρέξε πίσω. Πίσω τρέξε ρε μάλλον, τρέξτε, τρέξτε. Boom baby. Bam. Πάμε. Πάμε. Θέλετε, δεν θέλετε. Απλά βγείτε έξω μάγκες, δεν χρειάζεται να υπάρξει βία. Με το καλό, έτσι, ήρεμα. Search the train. Και μέσα στο τρένο πάμε τα γάρια μου. Τι κάνεις βρε? Get on the train. Πάμε στο τρένο μαγκές. Τσίπησε κουνούπι. Πολύ ζέστη. Λοιπόν, θα κλέψουμε. Find loot on the train. Ας βρούμε λάφυρα, λέει, στο τρένο. Ό,τι βρείτε, πάρτε το. Μαζεύουμε, μαζεύουμε, μαζεύουμε. Οπ. Τι βρήκαμε εδώ, μαγκές? Παράδες. Α, νόμιζα βρήκαμε κασέρι επιταγή. Είναι αυτό. Τι είναι αυτό? Έγραφα. Bond. Δεν πιστολή είναι Bond. Τι είναι Bond? Σιγάρ. Μια σιγαρέτα. Ανοίγουμε το καμπινέτο. Το ντουλάπια. Δεν βρήκαμε κάτι εδώ μέσα. Μάλιστα. Go back to the gang. Ο καθένας έψαξε κάτι ή μόνος μου έψαχνα τόση ώρα? Θα μας την πέσουνε μάλλον. Είναι το... όταν μπαίνει στη cinematic. Τι είναι ρε το Bond? Τα Bonds τι είναι ρε? Τες φάμε. Λοιπόν... Πάλι καλά έχει και Bondlus, μου αρέσει. Πολύ ωραία η Rockstar.
Just make sure they don't send no folk after us. Αυτή θα γίνει κάτι. See you back at camp. When you get back, we'll be moving on. The rest of you, let's ride. Let's ride. Πάμε με τα boys. Τι γίνεται μάγκες, συμβαίνει κάτι, γιατί με κοιτάτε έτσι. Okay, get on the train. Μπείτε μες στο τρένο γρήγορα, όλοι σας. Any bright ideas, I kill all three. So behave. Και εννοείται πως θα κρατάμε το... Μπες μέσα γρήγορα. Μπες μέσα γρήγορα. So much as a footstep from Yeah. the star, you'll end up like all your friends out here. Say quick. Μπες μέσα μα. Go to the engine car and start the train. Can I go through here? Ρε φύγε από την άκρη, μην με κάνεις τώρα έτσι. Δεν μπορώ από εδώ, πάω από την άλλη. Πού θα τους πάω αυτούς ρε, βόλτα. Ό,τι να είναι, τι μου βάζει να κάνω το παιχνίδι. Πάμε στη μηχανή του τρένου και... Καλά είσαι. Καλά είσαι μπροστά εσύ. Ανέβηκε και η αντοχή μας. Εδώ. Enter the train. Start the train. Πάμε. Bon voyage. Α, τους πηγαίνει κανονικά στο δρομολόγιο τους, αλλά μην πείτε τίποτα, λέει. Και αυτός ο Μπουνταλάς νομίζει ότι δεν θα πει κανείς τίποτα, ρε φίλε. Εδώ έγινε ολόκληρο τέτοιο. Θα τους καρφώσουν σίγουρα. Τι περιμένουν. Lord's sake. Α, πήγαμε στο χωριό. So we getting out of this hellhole? We're Ας το gonna κάνουμε try. skip αυτό το Weather μέρος. seems stable. Ας το κάνουμε skip αυτό το μέρος. Να δω άμα συνεχίζει, γιατί δεν θυμάμαι. Α, πηγαίνουμε τσάρκα. Τώρα θα πάμε στην πόλη, Hold to match speed with the caravan. Τα καραβάνια. Και θα πάμε τώρα στην πόλη, μάλλον. Ω, τι ωραία όμορφα πράγματα είναι αυτά. Ρε. Shift πατάω και πάνε τόσο αργά. Άμα πηγαίνουμε έτσι θα φτάσουμε μεθαύριο. Α, ωραία, μπράβο. Ωραία. Την καλή άμαξα πήραμε εμείς, ρε. You all right back there? Does everything look all right? Well, what's going Πέσαν οι on? ρόδες, φύγανε τα Broke the ξεντούκια, goddamn σκαπά. wheel. All right, let's get it fixed. You need help? Θα μας πάει, Let me hold the thing up while you try and put the wheel back on, Arthur. You still strong enough to hold up a wagon? Shut up. I'm just saying. Well, say less. Roll the wheel. Τι έτσι μπαίνει η ρόδα. Έτσι έμπαινε η ρόδα στις άμαξες. Σοβαρά. Μπας the wheel, το τραβούσε και κάνα μπουνίδι και να μπει στη θέση του και... Εντάξει, το πολύ πολύ να σου φεύγει στον δρόμο η ρόδα, να πέφτει σε κάνα ποτάμι, εντάξει, δεν γίνω. Καλά ήταν σε εκείνη την εποχή, θα μπορούσα κι εγώ έτσι. Θα ήταν ωραία. Να, δεν βλέπεις τώρα να πας στη στιγμή μπορεί να φύγει η ρόδα. Get back on the wagon. Μπες πίσω στο κάρο της κατά Not too far now. την άμαξη. Stay on this trail. We'll follow the river. Τώρα τουλάχιστον θέλω να μας αφήσει να τα πάμε λίγο πιο γρήγορα, γιατί πριν πηγαίναμε πολύ αργά. So, yes, the Indians in these parts got sold a very raw deal. This is the heartlands we're going to. Good farming and grazing farming, country. They lost it all. Stolen clean Μάλιστα. away from Πηγαίνουμε them. δηλαδή για μια Every καλύτερη blade of ζωή grass. κάπου σε ένα χωριό. Killed or herded up to the reservations in the middle Βέβαια. of nowhere. Όπως κάνανε How's that different from ούτως ή anywhere άλλως σε εκείνη την εποχή. Τώρα αυτή η εποχή που είναι εκεί πέρα I just heard some of the army out here was particularly υποθέτω πως είναι unpleasant about it. και 1600 να πω, 1700. How do you rob and kill Κάπου people εκεί είναι. pleasantly? Οπότε οι άνθρωποι πίσω τότε στο 1700, τώρα δεν ξέρω I ακριβώς. fear I was perhaps trying to simplify Καθώς είναι something αμερικάνικο more το complicated παιχνίδι, for the benefit of our ίσως block στην Αμερική cave ήταν έτσι, driver αλλά here.
Υποθέτω πως έτσι ήταν πίσω στο 1600-1700, που υπήρχαν όντως αυτοί οι άνθρωποι, γινόταν έτσι τα πράγματα βασισμένα σε ιστορικά γεγονότα τους κι άλλους. Οπότε από περιοχή σε περιοχή ταξίδευαν σαν ομάδες και πήγαιναν να εγκαταστηθούν κάπου καλύτερα για ένα καλύτερο αύριο μέλλον, οικογένειες κτλ. Βέβαια, στην προκειμένη περίπτωση μεταναστεύουν σε ένα μέρος για να κλέψουν, να κάνουν μια ληστεία για να πάρουν κάποια... για να φύγουν πλούσιοι. Ο ένας είναι ο μεγαλύτερος απατεώνας από τον άλλον, δηλαδή, με λίγα λόγια. Αυτό είναι το βασικό νόημα. Τότε προσπαθούσαν να επιβιώσουν και στο παιχνίδι προσπαθούν να κλέψουν. Αυτή είναι η φάση. Και υπήρχαν και πάρα πολλές αρρώστιες και τα λοιπά. Πίσω τότε. Είναι πολύ χρήσιμα τα video games, διότι μαθαίνεις και ιστορία. Ότι δηλαδή άμα δεν σου αρέσει να διαβάζεις βιβλίο, βλέπεις το παιχνίδι, παίζεις το παιχνίδι και είναι σαν να ξέρεις πώς ήταν τότε, ομοιότητα, δηλαδή προσομοίωση, πώς θα μπορούσαν να είναι τα πράγματα τότε πίσω. Είμαι σίγουρος πως κάπως έτσι ήταν πολύ κοντινά τα πράγματα. Προσεγγίζει την πραγματικότητα. Και θα πάμε τώρα... Είναι μακριά. Μακριά είναι. Όσο first person. Έτσι δηλαδή... Όχι, σε first person είναι πολύ γράμματο. Cowboys, outlaws, working girls, our kind of place. Driscoll's? Probably them too. Pinkertons? Οι O'Driscolls και οι Pinkertons. And this place we're going. Pinkertons. Wait, what's it called again? Horseshoe Overlook. It's a good Στην place επόμενη to lie στροφή, στρίψτε αριστερά. Δεν είχαν GPS τότε. Now how low do you think Dutch Πω, is really πολύ, going to lie? πολύ θύραμα εδώ πέρα για κυνήγι. It's just, Πολύ ωραίο. you know, maybe it's me who's changed, not him, but we kept telling him that ferry job didn't feel right. You and me had a real lead in Blackwater that could have worked out. Maybe. It just isn't like Dutch to lose his head like that. Things go wrong sometimes. People die. It's the way it is. Always has been. Me, you, Dutch. We've all been in this line of work a long time. And we're still here, so I figure we must have got it right a hell of a lot more than we got it wrong. Cinematic. What are you working on there, anyway? Just some yarrow and ginseng. Good for the health. Και Better than that stuff you buy in the ο store. Μπάρμπας τρώει βότανα. Yeah. You can have all Ο this. φίλος μας παίρνει βότανα. I'm at the point where I can Κάνω do καλό it στην with my υγεία, eyes λέει. closed. Oh, okay. Thank you. Πάλι μου δίνεις να οδηγάω, δεν μας φτάνει, δεν μας κάνει teleport. Πρέπει να το κάνω μόνος μου όλη τη διαδρομή. Α, τώρα μας αφήνει να επιταχύνουμε, ωραία. Καλό. Τώρα μας επιτρέπει. Αφού μας γκάστρωσε. Ωραία. There you are, brother. Καλώς Head τους. in there and follow the track for a bit. Thanks. Thanks. Go up. I'll jump on. Α, είναι κάμπος, Είναι τέτοιο. Μέρος με σκηνές. Ναι, είναι προσωρινή και διαμονή. Μάλιστα. Καταφύγιο. Προσωρινό. Έτσι. Πολύ όμορφο παιχνίδι. Home, sweet home. Sweet Home Alabama. Sweet Home Alabama. You weren't wrong, Hosea. This place. Του άρεσε του Dutch το μέρος εδώ I hope so. Gentlemen, και εμένα θα μου άρεσε να είμαι εκεί. Όμορφο μέρος. For now. now it is time. Άρα τι συμπεραίνουμε, σε εκείνη την εποχή ουίσκι, πυροσπιστολίδι, δύσκολα χρόνια γενικά, εντάξει, it's ok. Ωραίο επεισόδιο. Couple weeks later, πήγαμε πουθενά άλλου. Λίγες εβδομάδες αργότερα. Got
off the mountain, Φύγαμε από τα βουνά, λέει. rode east into some pretty enough country called the Heartland. Μάλιστα. Ain't been this far east in many a year. Dutch seems a little better. Φύγαμε από τα βουνά διότι ήταν χειμώνας. Το χειμώνα μετανάστευαν. Μετακινώντουσαν, όχι μετανάστευαν. Το χειμώνα μετακινώντουσαν σε κάμπους και το καλοκαίρι πηγαίναν στα βουνά για δροσιά και το αντίθετο. Arthur? Jose, Ευχαριστώ για το τσάι, φίλε μου, να είσαι καλά. Quite a day. let's hope so. Καλή ημέρα, καλή ημέρα. Τι έχουμε? Ωραία. Και εδώ τελειώνει το πρώτο επεισόδιο με τον Άρθουρ και την παρέα του. Dear boy, what's going on? Τι μου λέει? Τι μου λέει? Nothing at all. For the first time in weeks. Nothing. We're free. We're free to plan our own futures once more. I hope so, Dutch. Μάλιστα, You Dutch. kept the faith, Arthur. You always kept it. And I ain't losing it now. Μάλιστα, Dutch, έγινε. Ευχαριστώ για την πληροφορία. Πολύ, πολύ ωραίο. Πολύ όμορφα πράγματα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ όλους που παρακολουθήσατε το βίντεο. Πρώτο επεισόδιο για αυτό το κανάλι. Ελπίζω να σας άρεσε. Αυτό θέλω να το πάρω μαζί μου. Το πρώτο μου κουνελάκι. Τι σκότωσα? Πού πήγε ρε? Λαγός είναι. Όχι. Λαγός είναι, πολύ μικρός όμως. Rabbit. Μικρός λαγός. Jack Rabbit. Και το παίρνουμε αυτό και μπορούμε και να το πουλάμε. Αυτά τι ζώα είναι εδώ ακριβώς? Αυτό μου κάνει για... Τι είναι αυτό, ασβός είναι? Κουνά ασβός είναι. Ρακούν είναι, φίλε. Πολύ όμορφο ζώο. Και ναι, θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Ευχαριστώ που είδατε. Τα λέμε.